Γεια σου Νίκο, τι κάνεις? Καλά, καλά. Συμφωνείς? Έτσι είναι. Με την αντίδραση? Βεβαίως, έτσι είναι, ακριβώς έτσι είναι. Και περιμένουμε πλέον πιθανόν μέσα στην εβδομάδα την εκδίκαση της έφεσης. Μπορούμε να πούμε ότι σύμφωνα με το δικαστικό ρεπορτάζ ο Ολυμπιακός έχει ζητήσει να γίνει μέσα στην εβδομάδα η εκδίκαση της έφεσης. Δεν μπορούμε να ξέρουμε βέβαια τι θα συμβεί. Η Επιτροπή μπορεί να διδικάσει μέσα στην εβδομάδα, μπορεί να πάει και την επόμενη. Ναι. Ίσως πέμπτη μπορεί κάποιος να πει, ίσως πέμπτη. Σήμερα κατατέθηκε η έφεση, νωρίτερα από πέμπτη δεν μπορώ να το δω. Και αυτό ίσως λέμε. Πάντα σύμφωνα με το δικαστικό ρεπορτάζ ο Ολυμπιακός ζητάει να εξαφανιστεί η απόφαση του μηδενισμού του και της αφαίρεσης του ενός βαθμού και να τιμωρηθεί μόνο για την ρήψη της κροτίδας. Ναι. Με το μάτς με τον ΠΑΟΚ τι γίνεται? Για το μάτς με τον ΠΑΟΚ η αίσθηση την οποία έχουμε είναι ότι το μάτς θα γίνει με κόσμο. Αυτή η αίσθηση υπάρχει στον Ολυμπιακό. Ναι. Θα το ξέρουμε πιο ξεκάθαρα τα αμέσως πως έχει 24 ώρα, πιθανόν αύριο. Ο κανονισμός λέει ότι για να ισχύσει μια τέτοια ποινή πρέπει να τελεσιδικήσει. Αν βεβαίως τελεσιδικήσει η ποινή μέχρι τέλος της εβδομάδας και ο Ολυμπιακός τιμωρηθεί με αγωνιστικές, όπως είναι και το πιθανότερο, το σχετικό κομμάτι εννοώ, να υπάρχει τιμωρία αγωνιστικών, βεβαίως δεν θα μπορεί να παίξει με κόσμο. Αλλά δεν ξέρω, δεν θυμάμαι ποτέ η Επιτροπή Εφέσεων να έχει βγάλει απόφαση άμεσα, μέσα σε μια μέρα. Δεν το θυμάμαι ποτέ αυτό το πράγμα. Από αυτή την έννοια το λέω, δεν έχει γίνει ποτέ. Πάμε στα αγωνιστικά. Να πω επίσης πριν τα αγωνιστικά ότι ο Ολυμπιακός δεν αφήνει να πέσει τίποτα χάμο και ήδη έχει υπάρξει απάντηση του Κώστα Καραπαπά στη δηλώση του πρόεδρου του Παθηναϊκού. Και ο αντιπρόεδρος των αντιπροέδρων του Ολυμπιακού, αυτό το οποίο είπε μεταξύ των άλλων είναι ότι ένα είναι το κακομαθημένο παιδί του στην Ελλάδα, είναι μόνο ένα, ενώντας τον Παθηναϊκό. Τώρα σε ό,τι αφορά τα αγωνιστικά που με ρωτάς, λίγο ξεκούραση μετά από ένα παιχνίδι με αγγλική ομάδα και μετά από ένα ταξίδι στην Κρήτη, δυνατό μάτς. Ξεκούραση σήμερα και προετοιμασία ουσιαστικά από αύριο για το ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ, όπου εδώ θα έχουμε έναν άλλο ΠΑΟΚ νομίζω από αυτό που είδαμε χθες. Θα αντιδράσει, ναι. Λογικά. Στη Φιλαδέλφεια. Ναι, με το Ιερίνια στο να παίζει δεξιμπάκ, ξέρω εγώ, για τέτοια. Ενώ υπήρχαν άλλοι δύο. Τέσσερα δεξιά ΠΑΟΚ έχει ο ΠΑΟΚ. Το πήγε πολύ λάθος το μάτς, είναι δεδομένο. Ναι. Τον Γκετζόρα, τον Λίρατζι και βέβαια τον Σάστρε που παίξει το δεύτερο ημίχρονο. Με τον Ολυμπιακό θα παίξει ο Σάστρε νομίζω. Φορτούνης και Ροντινέι θα είναι έτοιμοι, φαντάζομαι. Φορτούνης, Ροντινέι, ναι, λογικά θα είναι οκ. Λογικά θα είναι οκ. Είχαμε πει από την αρχή ότι δεν ήταν κάτι σοβαρό ο τραυματισμός τους. Ήταν τόσο όσο ώστε να μην παίξουν και άλλωστε πήγαν μια χαρά ο Κίνη στη θέση του Ροντινέη, ο Σολμπάρκεν το πάλεψε στη θέση του Φορτούνη, εντάξει είναι εντελώς διαφορετικοί παίκτες, αλλά η ουσία είναι ότι ρόλαρε η ομάδα και ο Ολυμπιακός πήρε αυτό που ήθελε, αναδεικνύοντας για άλλο ένα παιχνίδι ακόμα ένα πρωταγωνιστή, το Γιόβετιτς. Είδαμε τον Μπορόζο πάλι πολύ καλό και νομίζω ότι πραγματικά έχει υπάρξει μια καλή απάντηση έτσι, του Ολυμπιακού μέσα στο γήπεδο. Ναι. Περιμένουμε τις απαντήσεις τώρα και στα δικαστήρια. Εντάξει, αυτό δεν είναι στο χέρι των παιχτών τώρα και του προπονητή. Καθόλου. Ναι. Καθόλου. Καθόλου. Οι παίχτες και ο προπονητής αυτό που ήθελαν ήταν να συνεχιστεί το μάτς, να μην έπεφτε καμία κροτίδα. Εννοείται. Και να έπαιζαν το μάτς έχοντας ένα καλό momentum
με ένα γκολ του Καμαρά και ξέρουμε ότι σε αυτές τις περιπτώσεις, ειδικά όταν είσαι γηπεδούχος, μπορείς το παιχνίδι να το γυρίσεις. Όταν είσαι φιλοξενούμενος είναι πολύ δύσκολο να γυρίσεις παιχνίδι σε ντέρμπι. Ναι. Σαν γηπεδούχος επίσης είναι δύσκολο, αλλά όχι όσο να είσαι φιλοξενούμενος. Ακόμα και αν δεν γύριζε, εγώ θα πω, Κώστα. Ναι. Η ζημιά ήταν πολύ μικρότερη, ας πούμε, μια ισοπαλία. Από αυτή που βλέπουμε σίγουρα, τώρα. Σίγουρα. Mm-hmm. Θα δούμε. Αν κάποια στιγμή παιχτεί το παιχνίδι, θα δούμε. Που εγώ δεν βλέπω το λόγο να μην παιχτεί πραγματικά. Όπως δεν βλέπω το λόγο να μην φάει αγωνιστικές Ολυμπιακός, έτσι και δεν βλέπω το λόγο να μην παιχτεί, να μην παιχτούν τα υπόλοιπα 41 λεπτά. Mm-hmm. Έτσι λέω εγώ, με την δική μου λογική. Μάλιστα. Κλασική ερώτηση, θα την κάνω εγώ, κουραστικός έχω γίνει, αν υπάρχει εξέλιξη με τις ανανεώσεις. Όχι, δεν υπάρχει κάτι. Προς το παρόν, επίσημα τουλάχιστον, αυτό το οποίο έχω ξεχάσει να πω είναι ότι για το παιχνίδι με την West Ham, ο Ολυμπιακός 30 εισιτήρια που δικαιούται και ήδη ξεκινάει η διάθεσή τους την Τετάρτη, αύριο δηλαδή, 10 το πρωί μέχρι τις 5.30 το απόγευμα ή ως την εξάντλησή τους από τα εκδοτήρια της θύρας 25 στο Καραϊσκάκι με δικαίωμα αγοράς ενός εισιτηρίου για κάθε κάτοχο εισιτηρίου διαρκείας των θυρών VIP 33, 11, 12, 14, 15, 16 και 17 και ο οποίος και θα ταξιδέψει ο ίδιος στην Αγγλία. Ναι. Η τιμή των εισιτηρίων είναι 35 ευρώ και ο τρόπος πληρωμής είναι μόνο με μετρητά. Και κάθε φίλαθλος για να προμηθευτεί το εισιτήριο είναι απαραίτητο να επιδείξει την κάρτα διαρκείας του, το διαβατήριό του και την αεροπορική ή την ξενοδοχειακή του κράτηση. Mm-hmm. Αυτά για το συγκεκριμένο κομμάτι. Και επίσης ο Ολυμπιακός ανακοίνωσε, η Διεύθυνση Ακαδημίας Ολυμπιακού, την έναρξη λειτουργίας σχολής στην Νότια Αφρική, παρακαλώ, και συγκεκριμένα στο Johannesburg. Ενδιαφέρον. Ναι, πάμε μακριά. Ενδιαφέρον. Πάμε μακριά. Μάλιστα. Ωραία. Ωραία, Κώστα μου.